κυκλοφορεί πάλι ένα ψέμα, ότι τους δρόμους δεν τους κλείνουν οι αγρότες. Τους κλείνει, λέει, η αστυνομία. Ας σταματήσουμε τα παραμύθια. Αν κινείσαι στην Εγνατία και έχεις προχωρήσει 20 ή 30 χιλιόμετρα χωρίς έξοδο και εκείνη τη στιγμή αποφασίσουν να κλείσουν και το δεύτερο ρεύμα, πώς ακριβώς θα φύγουν οι οδηγοί? Με όπισθεν για 30 χιλιόμετρα? Θα σηκωθούν τα αυτοκίνητα στον αέρα ή απλώς θα εγκλωβιστούν και βλέπουμε? Εδώ τελειώνει το αφήγημα και αρχίζει η πραγματικότητα. Η αστυνομία δεν κλείνει δρόμους επειδή το γουστάρει. Τους κλείνει γιατί αν δεν το κάνει θα γίνει χάος. Γιατί αν εγκλωβιστούν άνθρωποι χωρίς διέξοδο, μετά θα ακούμε τα γνωστά. Πού είναι το κράτος? Γιατί δεν πρόλαβε? Γιατί δεν μας προστάτευσε? Δεν γίνεται όμως και τα δύο. Δεν γίνεται να δημιουργείς μια επικίνδυνη κατάσταση και μετά να παριστάνεις τον αγανακτισμένο επειδή κάποιος προσπαθεί να τη μαζέψει. Το να λες λοιπόν ότι τους δρόμους τους κλείνει η αστυνομία και όχι οι αγρότες δεν είναι άποψη, είναι ψέμα. Και λέγεται για έναν λόγο, για να μετατοπιστεί η ευθύνη, για να δημιουργηθούν εντυπώσεις, για να θολώσει η κουβέντα. Αν θέλουμε σοβαρό δημόσιο διάλογο, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Σταματήστε να βαφτίζετε την πρόληψη καταστολή και το αυτονόητο καταπίεση. Η άβολη αλήθεια δεν είναι ότι το κράτος κλείνει τους δρόμους. Η άβολη αλήθεια είναι ότι κάποιοι τους κλείνουν και μετά ψάχνουν άλλον να χρεώσουν το αποτέλεσμα.